Καλώς ήρθες στο Σιγά Σιγά. Φτιάξε ένα καφέ και κάτσε να τα πούμε. Στο σημερινό επεισόδιο θέλω να μιλήσουμε για κάτι πολύ συγκεκριμένο μέσα στα πράγματα που ετοιμάζω για το ζεστό, και αυτό είναι μια σκέψη που έχω εδώ και αρκετό καιρό, είναι η αλήθεια, αλλά δεν το έχω μοιραστεί ούτε στα social media, στο Instagram και στο TikTok, σε ό,τι περιεχόμενο ανεβάζω. Και αυτό είναι ότι μέσα στο επόμενο διάστημα, μάλλον από το φθινόπωρο, το ζεστό θα αποκτήσει και ένα subscription, το οποίο θα περιλαμβάνει αρώματα που θα τα βρεις αποκλειστικά εκεί, μόνο αν είσαι εγγεγραμμένος σε αυτή τη συνδρομητική υπηρεσία. Θα κυκλοφορούν δηλαδή μόνο μέσα από αυτό. Και θέλω να μιλήσουμε λίγο γι' αυτό σήμερα, όχι σαν ανακοίνωση, αλλά σαν κάτι που ακόμα χτίζεται σαν σκέψη, γιατί η πραγματικότητα είναι ότι πολλά πράγματα δεν έχουν κλειδώσει ακόμα και ίσως να είναι πιο ενδιαφέρον για εσένα να ακούσεις το πώς σκέφτομαι μια απόφαση όσο ακόμα είμαι στη διαδικασία που την τελειοποιώ, παρά να την ακούσεις έτοιμη και ολοκληρωμένη. Το subscription τώρα, έτσι, αυτή η συνδρομητική υπηρεσία, σίγουρα δεν είναι μια ιδέα που μου ήρθε ξαφνικά. Ούτως ή άλλως έχουμε πει πάρα πολλές φορές ότι πράγματα που μπαίνουν, τουλάχιστον στη δική μου μικρή επιχείρηση, στο ζεστό, περνάνε από πολλή σκέψη και πολλές δοκιμές. Οπότε και το συνδρομητικό αυτό μοντέλο είναι κάτι που σκέφτομαι εδώ και αρκετούς μήνες, αλλά σίγουρα δεν είναι κάτι που θα ήθελα να βγει πρόωρα. Σίγουρα ήθελα να κλειδώσω σε μία βασική σειρά από αρώματα για το ζεστό, που πλέον έχω καταλήξει σε μία σταθερή βάση 6 αρωμάτων, που νιώθω ότι είναι μια αρκετά ολοκληρωμένη συλλογή και μπορεί να καλύψει πολλά διαφορετικά γούστα. Οπότε αφενός ήθελα να έχει συμβεί αυτό, αφετέρου να έχουν γνωρίσει λίγο παραπάνω άνθρωποι το ζεστό και να το εμπιστεύονται πριν έρθω να προσθέσω κάτι νέο εντελώς σαν υπηρεσία. Νομίζω ότι αυτό το φθινόπωρο είναι μία καλή στιγμή για να δοκιμαστεί η εμπιστοσύνη που έχει χτιστεί μέχρι στιγμής από κάποιους ανθρώπους για το ζεστό, και σίγουρα θα είναι μια καλύτερη συνθήκη από το να το ζητούσα σε μια άλλη χρονική στιγμή πιο νωρίς, χωρίς να ξέρει κανείς ακριβώς ακόμα τι είναι το ζεστό, να εγγραφεί σε κάτι αποκλειστικό. Πρέπει πρώτα να ξέρει τι παίρνει. Το πιο σημαντικό κομμάτι που θέλω να καλύψω μέσα σε αυτό το συνδρομητικό πακέτο είναι το ότι τα αρώματα που θα υπάρχουν εκεί δεν θα κυκλοφορούν αλλού εκτός αυτής της συνδρομής. Θα είναι αποκλειστικά. Δεν θα είναι δηλαδή απλά ένα νέο άρωμα που κάποιος θα το έχει σαν early access, θα μπορεί δηλαδή να το προμηθευτεί πιο γρήγορα από κάποιον άλλον και μετά θα μπει και στην βασική συλλογή. Θα υπάρχει μόνο μέσα από το subscription. Και αυτό γιατί νομίζω ότι είναι ένας αρκετά καλός, δίκαιος, πραγματικός λόγος να εγγραφεί κανείς και όχι μόνο μία έκπτωση ή κάποιο bundle, να είναι κάτι που δεν μπορεί να το βρει πουθενά αλλού. Και ταυτόχρονα αυτό δημιουργεί και μια έτσι δημιουργική πίεση, γιατί θα πρέπει κάθε φορά να φτιάχνω κάτι που να αξίζει αυτή την αποκλειστικότητα. Όσον αφορά τη συχνότητα τώρα, αυτό είναι ένα κομμάτι που δεν το έχω κλειδώσει στο κεφάλι μου εντελώς. Τη συχνότητα δηλαδή με την οποία θα αποστέλλονται αυτά τα συνδρομητικά πακέτα. Σκέφτομαι κάτι ανάμεσα σε 1 μήνα ή 2 μήνες, ένα νέο άρωμα δηλαδή καθένα οι 2 μήνες. Σίγουρα το μηνιαίο έχει κάτι έτσι πιο δυνατό, δηλαδή κρατάει τον κόσμο σε αναμονή συνέχεια. Δεν είναι πιο συχνή αφορμή να μιλήσουμε γι' αυτό, αλλά επειδή ξέρω πολύ καλά και το έχω επικοινωνήσει επίσης πολλές φορές, ξέρω πόσο χρόνο παίρνει να φτιαχτεί ένα νέο άρωμα που να
αξίζει να βγει, πόσο μάλλον να λέγεται exclusive. Έχει δοκιμές, έχει το χρόνο της ορίμανσης του κεριού για να μπορέσω να το δοκιμάσω, αν θέλει αλλαγές, όλο αυτό ξανά από την αρχή και να μπορέσω και να το δοκιμάσω και αρκετά στον χώρο μου, ώστε να πω ότι τώρα είναι ok και είναι έτοιμο. Άρα το μηνιαίο, ναι μεν έχει μεγαλύτερη κινητικότητα, αλλά είναι πιο δύσκολο να το συντηρήσω. Από την άλλη, το κάθε 2 μήνες μου δίνει πιο ρεαλιστικό χρόνο από το ένα πακέτο στο άλλο να το κάνω σωστά, χωρίς να τρέχω και μάλλον προς τα εκεί κλείνω, γιατί για μένα η ποιότητα είναι πιο σημαντική από τη συχνότητα. Προτιμώ να βγάζω λιγότερα, αλλά να είμαι σίγουρη για το κάθε άρωμα που μπαίνει σε αυτό το συνδρομητικό πακέτο και έχει και την ταμπέλα του exclusive, παρά να βγάζω πιο πολλά και να έχω την αμφιβολία αν θα το προλάβω, αν έχουν γίνει αρκετές δοκιμές, αν είναι το άρωμα όπως το θέλω. Κάτι που είναι πιο ξεκάθαρο στο μυαλό μου είναι το πώς θα μοιάζει πάνω κάτω αυτό το συνδρομητικό πακέτο. Όχι στο 100%, αλλά έχω μια αρκετά καθαρή εικόνα. Ξέρω δηλαδή ότι το βασικό προϊόν θα είναι ένα μεγάλο κερί ζεστό, όπως το ξέρεις, με το διπλό φυτίλι. Αυτό θα είναι το core product και από μόνο του αυτό θα δικαιολογεί με έναν τρόπο το subscription, το μεγάλο μέγεθος του κεριού και το αποκλειστικό άρωμα. Και πάνω σε αυτό να υπάρχουν ίσως και κάποια προαιρετικά extras. Ίσως αν θες να διαλέξεις ένα μικρό κερί στο αντίστοιχο άρωμα, ένα set από wax tablets ή wax melts ή ίσως spray στο ίδιο άρωμα. Πλέον επειδή υπάρχουν και όλα αυτά τα προϊόντα διαθέσιμα στο ζεστό, θα μπορούσαν ίσως να συνδυαστούν σαν extras στο βασικό μεγάλο κερί. Σίγουρα δεν θα είναι όλα μαζί, γιατί δεν θέλω το πακέτο αυτό να είναι υπερφορτωμένο και να μοιάζει έτσι με πολλά μικρά τυχαία πράγματα μαζί. Θέλω να έχει ένα καθαρό hero product, που θα είναι το μεγάλο κερί, και μετά κάποιες επιλογές για όποιον θέλει να ζήσει με έναν τρόπο το άρωμα σε περισσότερες μορφές μέσα στο σπίτι του. Και νομίζω ότι αυτή είναι έτσι μια αρκετά έντιμη προσέγγιση, το μεγάλο κερί να είναι αυτό που πραγματικά αξίζει το exclusive άρωμα και όλα τα υπόλοιπα να είναι έτσι κάπως σαν bonus, όχι κάτι απλά για να γεμίσει το πακέτο. Κάτι που αξίζει να σου επικοινωνήσω είναι ότι τα subscription cents, οι μυρωδιές δηλαδή αυτές οι καινούριες, δεν θα είναι αποκομμένες από το υπόλοιπο ζεστό, θα συνδέονται, θα ανήκουν κάπως σε ένα από τα ήδη υπάρχοντα pillars. Έχουμε πει για την μπλε συλλογή, την πορτοκαλί συλλογή και την πράσινη της ελιάς συλλογή. Οπότε θα ανήκουν και οι νέες μυρωδιές, θα συνδέονται κάπως με αυτά, απλά θα είναι κάτι πιο special, κάτι που θα ξεχωρίζει και δεν θα μοιάζει με κάτι που μυρίζεις στα βασικά αρώματα του ζεστό. Και έτσι όπως το σκέφτομαι, η πρώτη εκδοχή αυτού του exclusive αρώματος στο συνδρομητικό πακέτο θα συνδέεται με την μπλε συλλογή. Το βρίσκω στο πιο λογικό σημείο εκκίνησης, πέρα από το ότι κάπως εγώ αυτά τα 3 χρώματα στο μυαλό μου τα έχω με μία σειρά που δεν έχει απαραίτητος κάποια λογική, απλά στο μυαλό μου η παλέτα είναι μπλε, πορτοκαλί και πράσινο με αυτή την σειρά, άρα μου βγάζει νόημα το μπλε να είναι το πρώτο που θα έρθει ως exclusive άρωμα, ένα άρωμα που θα συνδέεται με την μπλε συλλογή και επίσης μου βγάζει και νόημα βάσει της εποχής, γιατί αν όλα πάνε καλά και όντως αυτή η υπηρεσία ξεκινήσει το φθινόπωρο, σίγουρα ένα άρωμα που θα συνδεθεί με την μπλε συλλογή σημαίνει ότι θα είναι πιο κοντά στα φρέσκα αρώματα, όπως είναι το κύμα και η άβρα, άρα και η εποχή θα το δικαιολογεί και θα το υποστηρίζει πολύ ωραία, εφόσον και ακόμα το φθινόπωρο, το Σεπτέμβρη, ας πούμε, σε εμάς, είναι ένας αρκετά ζεστός μήνας. Άρα, ναι, τα αποκλειστικά αυτά αρώματα, ναι μεν δεν θα ανήκουν στην βασική συλλογή, αλλά θα μοιράζονται έτσι κάποιο κοινό DNA, αδερφάκια ή ξαδερφάκια των αρωμάτων που ήδη ξέρεις, αλλά θα έρχονται να φέρουν κάτι καινούριο πάνω σε αυτό. Άρα,
και αν κάποιος έτσι αγαπάει ήδη κάποιο από τα υπάρχοντα αρώματα, θα μπορέσει να συνδεθεί και λίγο καλύτερα με το exclusive άρωμα του εκάστοτε πακέτου. Ένα πράγμα που θέλω να τονίσω και όσον αφορά τα exclusive αρώματα, ισχύει για όλα τα αρώματα του ζεστό, αλλά θέλω να το ξαναβάλω στο τραπέζι, γιατί για μένα είναι πάρα πολύ σημαντικό, είναι ότι παρόλο που προφανώς χρησιμοποιώ έλαια, αρωματικά έλαια, από έναν προμηθευτή με ένα έτοιμο άρωμα, το τελικό άρωμα, η τελική συνταγή παραμένει δική μου. Κανένα από τα αρώματα του ζεστό, ούτε αυτά που είναι στη βασική συλλογή, ούτε αυτά που θα έρθουν με ένα τρόπο, ας πούμε, συνδρομητικό αργότερα, δεν είναι αρώματα που θα μπορέσεις να βρεις με τον ίδιο τρόπο, ακριβώς έτσι, εκεί έξω. Είναι συνδυασμός αρωματικών ελαίων που έχω κάνει εγώ, σε αναλογία που έχω αποφασίσει εγώ, με τις δοκιμές, με όλα αυτά που πρέπει να γίνουν, έτσι ώστε να μπορέσει να φτάσει σε ένα το άρωμα που φαντάζομαι, με την ένταση που θέλω, με τα layers που θέλω. Και είναι σημαντικό για μένα να γυρίζουμε εκεί και να το λέμε, γιατί ξέρω ότι απευθύνομαι αυτή τη στιγμή σε μια αγορά που είναι τα κεριά αρκετά κορεσμένη. Είμαστε πολύ δημιουργοί εκεί έξω και υπάρχουν και πάρα πολύ αξιόλογοι δημιουργοί με πολύ ποιοτικά προϊόντα, με πολύ προσεγμένο brand, πολύ ωραία ποιοτική δουλειά όσον αφορά την παραγωγή των κεριών. Δεν έχω δηλαδή να προσάψω τίποτα απολύτως στους περισσότερους από τους δημιουργούς που έχω εικόνα και ακολουθώ και στα social media, γιατί μου αρέσει πολύ να αλληλεπιδρώ και με άλλους ανθρώπους της ίδιας κοινότητας, ας το πούμε, που φτιάχνουν και εκείνοι έτσι πολύ ωραία πράγματα και μπορεί τα brands μας να διαφέρουν σε διάφορα πράγματα, σε φιλοσοφία, σε εικόνα, σε γκάμα προϊόντων, σε οτιδήποτε. Μπορεί να έχουμε κάποια απόσταση, αλλά σίγουρα μου αρέσει να τους βλέπω να πετυχαίνουν, να φτιάχνουν όμορφα πράγματα και πανηγυρίζω και εγώ τις νίκες τους μαζί τους. Οπότε υπάρχουν πολλοί δημιουργοί αξιόλογοι εκεί έξω και για να μπορέσω κι εγώ να έχω κάτι που να με διαχωρίζει από τους υπόλοιπους, δεν είναι μόνο αυτό, αλλά είναι και αυτό, είναι τα δικά μου signature αρώματα. Οπότε και σε αυτήν την περίπτωση, για να κλείσω αυτό το κομμάτι, και στο subscription, ενώ ξεκινάω από συγκεκριμένα έλαια από τον προμηθευτή μου, φροντίζω να το κάνω αρκετά δικό μου, αυτό που προκύπτει, ώστε να μην μπορεί να αναπαραχθεί έτσι απλά. Κλείνοντας το επεισόδιο αυτό, το οποίο μάλλον ήταν απλά σκόρπιες σκέψεις και να τις βάλω σε μια σειρά και να τις πω, και δεν ξέρω πόσο νόημα μπορεί να σας έβγαλε, γιατί σας είπα ότι σκέφτομαι κάτι, αλλά και που δεν είναι και ακριβώς όλα αποφασισμένα και αυτό το σκέφτομαι έτσι, αλλά δεν είναι και σίγουρο κτλ. Άρα είναι ίσως ένα λίγο χαοτικό επεισόδιο. Είναι όμως και λίγο το πώς έχω στο μυαλό μου το subscription ακόμα. Υπάρχουν κενά. Το έχω επικοινωνήσει δηλαδή με πολύ ειλικρίνεια. Είναι κάτι υποκατασκευή, μερικά κομμάτια είναι κλειδωμένα, κάποια άλλα είναι σε εξέλιξη. Σίγουρα είναι κάτι για το οποίο θα σας κρατάω ενήμερους. Δεν ξέρω αν θα υπάρχει κάποιο άλλο σχετικό επεισόδιο στο σιγά σιγά, αλλά σίγουρα μέσω των social media καθώς προχωράει. Και μια που λέω social media, υπενθυμίζω, όπως στο κλείσιμο κάθε επεισοδίου, ότι μπορείς να με βρεις και στο Instagram και στο TikTok ως ζεστό.candles, αν θέλεις να με ακολουθήσεις εκεί ή έστω απλά να έρθεις να δεις το περιεχόμενο που ανεβάζω και τα προϊόντα του ζεστό. Έχω ανεβάσει πολύ περιεχόμενο τελευταία που σχετίζεται με την ιστορία πίσω από το κάθε άρωμα, πώς το σκέφτηκα, ποια ήταν η σκέψη μου, ποια ήταν η αφετηρία μου, ποια είναι τα αρώματα που μπαίνουν μέσα, κάποια που περιμένεις, κάποια που δεν περιμένεις.
Και νομίζω ότι έχει αρκετό ενδιαφέρον για να μπορέσεις να μπεις λίγο παραπάνω στον κόσμο του ζεστό και ακόμα και αν δεν μπορείς εμ, με την παρουσία σου να έρθεις σε επαφή με το προϊόν πριν το αγοράσεις και να το μυρίσεις, προσπαθώ πολύ μέσα από αυτό το υλικό να σε κάνω έστω να το φανταστείς. Οπότε αν έχεις έστω και λίγη περιέργεια, έλα να με βρεις στο Instagram και στο TikTok και μέχρι το επόμενο επεισόδιο πάρε μια ανάσα και όλα θα γίνουν. Σιγά σιγά.